Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ακούγοντας όλο αυτό το διάστημα τη Νέα Δημοκρατία και τους συνοδοιπόρους της, παρακολουθούμε μονότονα την ίδια παράσταση με τίτλο «Μην αφήνεις την αλήθεια να σου χαλάσει μια ωραία και καλωστημένη ιστορία». Η καλωστημένη ιστορία της Νέας Δημοκρατίας, αγαπητοί συνάδελφοι, ήταν και είναι βιώσιμο χρέος και ένας ιδιότυπος νεοφιλελευθερισμός δικής σας εμπνεύσεως που αποδομεί τις υγιείς παραγωγικές δυνάμεις. Μια ιστορία καλωστημένη που έχει τη χώρα σε επιτροπία μέχρι το 2031. Γι' αυτό και δεν έχετε και νέα επικοινωνιακή γραμμή. Παρακολουθούσαμε για πολλούς μήνες τις παροτρήσεις της μισής αξιωματικής αντιπολίτευσης να ολοκληρωθεί η δεύτερη αξιολόγηση όπως-όπως. Όπως-όπως. Αύριο, μας λέγαμε. Παρακολουθήσαμε την άλλη μισή αξιωματική αντιπολίτευση να δηλώνει ότι δεν πρέπει να ολοκληρωθεί και να πάμε σε εκλογές. Σήμερα μας κατηγορείτε στις ίδιες ομιλίες η μισή ότι είμαστε ανίκανοι και δεν κάνουμε αυτά που έκανε η θεάρεστη κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου και η άλλη μισή ότι δεν κάναμε διαπραγμάτευση, πάμε σε ένα σχέδιο νόμου που είναι το τέταρτο μνημόνιο, που έχει τη δική μας φραγίδα και ψηφίζουμε πατώντας τις αρχές μας. Και η Νέα Δημοκρατία διαφωνεί, δακρύζει, δήθεν για τους ελεύθερους επαγγελματίες που περικόπτονται οι αμοιβές τους, για τους μισθωτούς, οι μισθοί τους και για τους συνταξιούχους συντάξεις τους. Ας δούμε λοιπόν αν έχει τη δική μας υπογραφή και γιατί διαφωνεί η Νέα Δημοκρατία στην πραγματικότητα. Ας δούμε γιατί αντιδράτε. Εδώ και πολλούς μήνες, μαζί με την κληρονομιά που μας αφήσατε, μια χώρα σε επιτροπία, μια κοινωνία πραγματικά διαλυμένη και ένα αποδομημένο σε δομές και στελεχειακό δυναμικό δημόσιο τομέα, παραλάβαμε και το έργο που είχατε αφήσει στη μέση, της πλήρους αποδόμησης των υγιών παραγωγικών δυνάμεων, των ελεύθερων επαγγελματιών, της μεσαίας τάξης και των ασθενών κοινωνικών στρωμάτων της κοινωνίας. Χτυπούσατε τα προηγούμενα χρόνια τον πυρήνα, το θεσμικό πλαίσιο της άσκησης των ελευθέριων επαγγελμάτων. Χτυπήσατε το θεσμικό πλαίσιο του μηχανικού, του δικηγόρου, του γιατρού, του αυτοκινητιστή, του μεταφορέα. Αποδομήσατε το δημόσιο τομέα. Αυτή την πολιτική εσείς δεν την εφαρμόζατε γιατί σας την επέβαλαν κάποιοι, αλλά γιατί την πιστεύατε. Σε συνέχεια εκείνων των μαγικών μελετών του ΙΟΒΕ, όταν ήταν υπεύθυνος ο κύριος Τουρνάρας, που προβλέπατε ανάπτυξη 15% από την απελευθέρωση των επαγγελμάτων, τοποθετήσατε μετά, αναβαθμίσατε τον κύριο Στουρνάρα, τον κάνατε υπουργό σας και αναθέσατε σε συμβούλους, σοφούς συμβούλους, μελέτες με συγκεκριμένη πολιτική κατεύθυνση. Την πλήρη απορρίθμιση των επαγγελμάτων, την πλήρη αποδόμηση των κοινωνικών κατακτήσεων, την περιθωριοποίηση μεγάλων κοινωνικών και επαγγελματικών ομάδων. Στόχος σας, ο νεοφιλελεύθερος δογματισμός σας, η συγκέντρωση και η δωρεά της δραστηριότητας της μεσαίας τάξης και των εργαζομένων σε μεγάλες εταιρείες. Σε μεγάλες εταιρείες της αρισκείας σας. Σε αυτό το πλαίσιο παραλάβαμε και μελέτες και δεσμεύσεις δικές σας που αποσάφρωναν πλήρως τους επιστήμονες, το τεχνικό δυναμικό της χώρας, τους ελεύθερους επαγγελματίες, τους αυτοκινητιστές, τους μεταφορείς. Παραλάβαμε το επιστημονικό δυναμικό της χώρας είτε στην ξενιτιά είτε στην περιθωριοποίηση. Και την ίδια στιγμή ξεχνούσατε δήθεν χώρους σπατάλης, διαφθοράς και μεγάλης φοροδιαφυγής. Ξεσκίζατε ταξί και ξεχνούσατε την Uber. Ξεσκίζατε τους μηχανικούς, αλλά ξεχνούσατε την ασυδοσία των μεγάλων εταιριών και τις μαύρες εργασίες με τα μπλοκάκια. Σήμερα τα υπερασπίζεστε. Τα μπλοκάκια. Σκίζεστε για τη μαύρη εργασία να συνεχιστεί. Είναι παράνοια. Ξεσκίζατε τις δημόσιες αστικές συγκοινωνίες στην Αθήνα με απολύσεις, με κυκλώματα, με απαξίωση, αλλά ξεχνούσατε και ανανεώνατε 70 χρόνια τη σκανδαλώδη σύμβαση του ΟΑΣΤ στη Θεσσαλονίκη.
Σε αυτό το πλαίσιο παραλάβαμε το 2015 183 σημεία που αποδομούσαν τα τεχνικά επαγγέλματα. Είναι εδώ, είναι από τις σοφές εταιρείες συμβούλων να σας τα δώσουμε, αν και τα έχετε. Τα έχετε και θεσμικά και από τους φίλους σας που βάζατε και κάνετε αυτές τις μελέτες. 183 σημεία στην ίδια λογική, στην ίδια κατεύθυνση με τον νόμο Χατζηδάκη για τις δημόσιες συμβάσεις, που ευτυχώς δεν εφαρμόστηκε ποτέ. Σε πρώτη φάση, από τη διαπραγμάτευση έμειναν 89 σημεία. Και καταλήξαμε σήμερα σε ένα σημείο. Με ένα άθρο αντί για 183, επειδή όπως λέτε δεν κάναμε διαπραγμάτευση, που είναι σε απόλυτα θετική κατεύθυνση και αφορά τα μητρώα των επιστημόνων, των εταιριών και των επιστημονικών υπηρεσιών. Μιας πραγματικής μεταρρύθμισης που θα σταματήσει την πλασματική στελέχωση και εμπειρία, που θα μειώσει τη γραφειοκρατία, μιας μεταρρύθμισης που θα εγγράφονται επιτέλους όλα τα τεχνικά επαγγέλματα, όλοι οι τεχνίτες μας, που θα βάλει τέλος στη μαύρη εργασία, στην ψεύτικη εμπειρία, στη διαφθορά και στις καθυστερήσεις, που θα εγγράψει τα μητρώα επιτέλους τις γνωστές εταιρείες συμβούλων που τις χρησιμοποιούσατε για κάθε νόσο. Ο δικός σας στόχος, κύριοι της Νέας Δημοκρατίας, ήταν στη δίθεν λογική του ανοίγματος των επαγγελμάτων να μην υπάρχουν μητρώα, να μην υπάρχει έλεγχος, αφού είχατε φροντίσει πριν να είναι απαξιωμένες και υποστελεχωμένες οι υπηρεσίες. Να σας ενημερώσω για το τι παραλάβαμε. Στην υπηρεσία μητρώων της Γενικής Γραμματείας Υποδομών, που είναι όλα τα δημόσια έργα, εκεί που κρίνεται η τεχνική και οικονομική δυνατότητα και των εταιριών, αλλά και η εμπειρία των φυσικών προσώπων, δεν υπηρετεί ούτε ένας μηχανικός. Ούτε ένας. Η διευθύντρια είναι θεολόγος. Για όνομα. Και έρχεστε σήμερα και αναρωτιέστε γιατί βάλαμε πρόβλεψη για τα μητρώα φυσικών προσώπων των επιστημόνων μας να μπορεί η Γενική Γραμματεία να τα θέτει σε επιστημονικούς φορείς. Όχι σε κάποιους φορείς γενικά του δημοσίου, σε επιστημονικούς φορείς. Στο ΤΕΕ που ο πρόεδρος είναι δικός σας, στο ΓΕΟΤΕΕ που είναι δικό σας, στους δικηγορικούς συλλόγους, στο οικονομικό επιμελητήριο. Αυτά είναι νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Δεν είναι ούτε συνδικαλιστικοί φορείς, ούτε έχουν άλλη κατεύθυνση όπως εσείς θέλατε. Και βέβαια, καταλαβαίνω ότι αυτοί οι φορείς και τα μέλη τους από τη Νέα Δημοκρατία ούτε θέλατε, ούτε θέλετε να υπάρχουν, ούτε επιστημονικά επιμελητήρια, ούτε τίποτα άλλο. Τα πολεμήσατε με λύσα, αλλά δεν θα σας ακολουθήσουν. Καταργήσατε τους πόρους τους, επιχειρήσατε να καταργήσετε το ρόλο τους, στείλατε τους επιστήμονες στο εξωτερικό. Αυτή η θεσμική απαξίωση τελείωσε μαζί με την αποτυχημένη πολιτική σας. Και μια και επικεντρώνεται και την κουβέντα μόνο στα οικονομικά μέρη του σχεδίου νόμου και έχουν να κάνουν όλα αυτά και με τις φορές στα ασφαλιστικά ταμεία, δεν μας δίνεται και μια απάντηση. Γιατί μιλάμε για τους επιστήμονες και τις φορές τους. Μπορείτε να μας πείτε αν κουρέψατε 1,5 δισεκατομμύρια από το Ταμείο των Μηχανικών? Μπορείτε να μας πείτε επιτέλους όταν το κουρέψατε, όταν τα πήρατε αυτά τα λεφτά, το 1,5 δισεκατομμύριο? Κουρέψατε ομόλογα ή λογαριασμούς? Για να πάρουμε κι εμείς μια απάντηση από το τι κάνατε τότε και ο Υπουργός Οικονομικών που ήταν ο κύριος Στουρνάρας, μετά ήταν ο κύριος Βενιζέλος και μετά ήταν και διοικητής Τράπεζας Ελλάδος. Ας μας πείτε κάποια στιγμή τι κουρεύτηκε. Αυτά μας παραδώσατε. Σε αυτή τη διαπραγμάτευση συμφωνήθηκαν και άλλα θέματα που θα στεναχωρήσουν. Θα στεναχωρήσουν γιατί ήταν άλλος σχεδιασμός σας. Σε αυτή τη δεύτερη αξιολόγηση συμφωνήθηκε ότι τα υπόλοιπα περιφερειακά αεροδρόμια που είχατε βάλει στο ΤΑΙΠΕΔ, η κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου, φεύγουν από το ΤΑΙΠΕΔ. Ούτε θα πουληθούν, ούτε θα κλείσουν όπως είχατε σχεδιάσει η κυβέρνησή σας.
Και αυτό δεν είναι μόνο ότι σημαίνει ότι πουλάμε κάποια αεροδρόμια όπως είχατε δεσμευτεί για τα 14. Σημαίνει ότι θα γίνουν έργα σε αεροδρόμια που θα μείνουν σε δημόσιο έλεγχο. Όχι σαν τα εκατοντάδες εκατομμύρια έργα που κάνατε στα αεροδρόμια και μετά τα πουλήσατε. Όπως το αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης, των Χανίων, της Κιάθου και πολλά άλλα. Ούτε θα πουληθούν λοιπόν, ούτε θα κλείσουν όπως είχατε προβλέψει. Σε αυτή τη δεύτερη αξιολόγηση συμφωνήθηκε ότι η Εγνατία Οδός Ανώνυμη Εταιρεία και η ΓΕΟΣΕ θα μείνουν εκτός της ΕΔΗΣ για να συνεχίσουν το κατασκευαστικό και το αναπτυξιακό τους έργο. Σε αυτή τη δεύτερη αξιολόγηση επιτέλους συμφωνήθηκε να μπορούμε να προχωρήσουμε σε ηλεκτρονικά αναλογικά διόδια στην Εγνατία και σε όλη την Ελλάδα εντός συγκεκριμένου χρονοδιαγράμματος. Σε αυτή τη δεύτερη αξιολόγηση δεν έγινε η επιβολή των ρυθμίσεων της αγαπημένης σας Uber για να σταματήσουν να υπάρχουν αυτοκινητιστές, να υπάρχει αφηγή και κανένας έλεγχος. Αυτά τα άθρα αφορούν το Υπουργείο Μεταφορών και Υποδομών. Αυτή ήταν η, κατά τη γνώμη σας, απαράδεκτη καθυστέρηση, η κατεύθυνση της κυβέρνησης και του Πρωθυπουργού να σώσουμε την κοινωνία, τα φτωχά και τα μεσαία στρώματα από την καταστροφική πολιτική που είχατε σχεδιάσει, υλοποιήσει και ευτυχώς δεν ολοκληρώσατε και ούτε θα σας δοθεί ευκαιρία από τον ελληνικό λαό να ολοκληρώσετε για τα επόμενα πολλά χρόνια, ήταν η κατηγόρια σας για τη δίθεν καθυστέρηση. Κύριοι συνάδελφοι και κύριε Πρόεδρε, σας παρακαλώ να δείξετε ανοχή και συμπάθεια στους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Επιχείρησαν την αριστερή παρένθεση, δεν τους βγήκε. Επιχείρησαν το Σεπτέμβρη με όλα τα μέσα την επιστροφή τους στην εξουσία, δεν τους βγήκε. Επιχειρούν καθημερινά σαμποτάζ με τους κομματικούς στρατούς σε όλο το δημόσιο τομέα, δεν τους βγαίνει. Επιχειρούν καθημερινά με τα συστημικά τους μέσα μαζικής ενημέρωσης την απαξίωση της κυβέρνησης και του έργου που κάνουμε, δεν τους βγαίνει. Επένδυσαν να μην ολοκληρωθεί η δεύτερη αξιολόγηση, δεν τους βγήκε. Συναντήθηκαν και συμμάχησαν με το διάολο, με όλους, με το Σόιμπλε, με τους ευρωβουλευτές τους, κατήγγυλαν ακόμη και ευρωπαϊκούς θεσμούς γιατί δήθεν ανέχονται την ελληνική κυβέρνηση. Δεν τους βγήκε. Σας παρακαλώ να τους καταλάβετε όλοι και να ανεχθείτε τις ίσως απρεπείς συμπεριφορές τους. Σας προτρύνω να επαναλάβετε το φιάσκο των έργων, των εγγενείων και των νέων αναπτυξιακών υποδομών που κάνουμε. Θα ζητήσουμε και εμείς από τους πολίτες να μην πιστεύουν τα μάτια τους, αλλά εσάς. Η χώρα, το ξέρετε και δεν σας αρέσει, θα βγει από την Επιτροπή από αυτή την κυβέρνηση με την τελική διευθέτηση του χρέους για να βγει οριστικά η κοινωνία και η χώρα μας από την περιπέτεια που την έχετε βάλει. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς, ο κύριος Κατσανιώτης έχει το λόγο. Ελάτε. Για 6 λεπτά.